Υπάρχει ένα νησί που δεν μοιάζει με κανένα άλλο. Ιταλοί, Άγγλοι, Γάλλοι, Ρώσοι, Έλληνες σμήλεψαν ένα πολιτισμό πολύμορφο και σαγηνευτικό. Ανακαλύψτε τον σε κάθε νότα της παλιάς φιλαρμονικής, σε κάθε ποτήρι με λικέρ από κουμκουάτ, σε κάθε βόλτα στα καντούνια της, σε κάθε έρωτα που γεννιέται στο κανάλι Νταμούρ. Αυτό το νησί θα σας πλανέψει. Καλώς ήρθατε στην Κέρκυρα. Το πιο επιβλητικό μνημείο της πόλης, ορατό ακόμη και από τα παράλια της Ιγουμενίτσας, είναι φυσικά το παλιό φρούριο της Κέρκυρας. Πάνω σε μια βραχώδη χερσόνησο με δύο λόφους, δύο κορυφές προστάτες του νησιού, εξού και το όνομα Κορφού ή Κορυφό, όπως πιστεύουν πολλοί ιστορικοί. Μέσα στο παλιό φρούριο στεγάζεται και ο ιστιοπλοϊκός όμιλος της Κέρκυρας. Το πανέμορφο λιμάνι έχει όλες τις ανέσεις, αλλά δυστυχώς για μας δεν είχε θέσεις. Οπότε ήταν μονόδρομος η επιλογή της Μαρίνας των Γουβιών, της τεράστιας Μαρίνας στα Γουβιά. Ανυπομονούμε να εξερευνήσουμε την παλιά πόλη της Κέρκυρας. Η βόλτα μας ξεκινάει από το νέο φρούριο που βρίσκεται στο λόφο του Αγίου Μάρκου. Λιστών ονομάζεται ο πιο κεντρικός πεζόδρομος της Κέρκυρας, η πιο διάσημη βόλτα για τους Κερκυραίους. Η περίεργη ονομασία του δεν έχει επιβεβαιωθεί από πού προέρχεται. Κάποιοι μελετητές υποστηρίζουν πως Λιστών σημαίνει on list, δηλαδή στη λίστα, στο Libro d'Oro, δηλαδή όπου ήταν γραμμένα τα ονόματα των ευγενών και των αριστοκρατών της Κέρκυρας και οι οποίοι μόνο είχαν το δικαίωμα να απολαμβάνουν τη βόλτα τους στον πεζόδρομο αυτό. Εδώ βρίσκεται και η μεγαλύτερη πλατεία των Βαλκανίων, η Σπιανάδα. Καθίστε στις καφετέριες, απολαύστε τα κερκυραϊκά γλυκά, το κουμκουάτι, την κερκυραϊκή τζιτζιμπίρα, ενώ δίπλα σας στη Σπιανάδα θα βρίσκεται σε εξέλιξη ένας συναρπαστικός αγώνας κρίκετ. Η παλιά πόλη της Κέρκυρας αποτελεί τη μοναδική τέτοιας έκτασης ελληνική πόλη που διατηρεί σχεδόν το σύνολο του ιστορικού οικιστικού ιστού της με κτίσματα του 17ου έως 19ου αιώνα, αναδεικνύοντας την ιδιαίτερη ιστορική συγκυρία που τη διαμόρφωσε. Η παλιά πόλη της Κέρκυρας και τα δύο φρούρια, παλιό και νέο, ανήκουν πλέον στα μνημεία παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Η πόλη είναι γεμάτη με μια πολιτιστική και καλλιτεχνική κληρονομιά που μπορεί κάποιος να τη νιώσει μέχρι σήμερα. Όχι μόνο στα καφενεία της, ταβέρνες, στα μοντέρνα μπιστρό και στα καντούνια της, αλλά κυρίως αναβλύζει μέσα από την τέχνη και τη μουσική, για την οποία η Κέρκυρα είναι ξακουστή, αλλά και μέσα από τους ντόπιους που ζουν την καθημερινότητά τους. Η Κέρκυρα έχει ζήσει υπό την κυριαρχία των Βυζαντινών, των Ενετών, των Γάλλων και των Βρετανών.
Αποτέλεσμα, μια μοναδική ιστορία που μένει ακόμα ζωντανή μέσα από όλες τις εκκλησίες, τα παλάτια, τις πλατείες και την αρχιτεκτονική των κτηρίων που βρίσκονται ανάμεσα στα δύο ενετικά φρούρια της παλιάς πόλης. Ένα από αυτά είναι και το ανάκτορο των Αγίων Μιχαήλ και Γεωργίου, που σήμερα φιλοξενεί το Μουσείο Ασιατικής Τέχνης της Κέρκυρας και αποτελεί το μοναδικό στην Ελλάδα. Η πόλη της Κέρκυρας χωρίζεται από το φρούριο με μια τεχνητή τάφρο, η οποία δημιουργήθηκε για περισσότερη προστασία και ονομάζεται κοντραφόσα. Για να εισέλθει κάποιος πρέπει να περάσει τη γέφυρα που συνδέει την πόλη με το νησάκι. Η συγκεκριμένη τοποθεσία αποτελεί ιδανική επιλογή, καθώς επιτρέπει την εύκολη πρόσβαση στο θαλάσσιο δίκτυο και τον πλήρη έλεγχο των γειτονικών ακτών, ενώ τα ψηλότερα οχυρώματα σε συνδυασμό με την τεχνητή τάφρο καθιστούν αδύνατη την πρόσβαση οποιοδήποτε επιδρομέα. Στο εσωτερικό του φρουρίου υπάρχουν διάφορα κτίρια, ανάμεσα στα οποία μια φυλακή κατασκευασμένη το 1786 από τους Συνετούς, η οποία επεκτάθηκε αργότερα από τους Άγγλους. Στο εσωτερικό, κοντά στην κεντρική πύλη, υπάρχει το ιστορικό αρχείο που συγκεντρώνει περισσότερους από 6 αιώνες ιστορίας και ένας εκθεσιακός χώρος που συμπεριλαμβάνει μοσαϊκά γλυπτά εικόνες από την Βυζαντινή εποχή. Εκτός από το ιστορικό και πολιτιστικό ενδιαφέρον, αυτό που κάνει ξεχωριστό το παλαιό φρούριο είναι χωρίς αμφιβολία το υπέροχο πανόραμα που προσφέρει προς το Ιόνιο πέλαγος και την πόλη της Κέρκυρας. Την Κέρκυρα την περπατάς, συνήθως κοιτάς προς τα πάνω και δεν προλαβαίνεις να βγάζεις φωτογραφίες. Ανακαλύπτεις κάτι υπέροχο σε κάθε γωνία. Στην Κέρκυρα επιβάλλεται να χαθείς, να τριγυρίσεις τα καντούνια χωρίς συγκεκριμένο προορισμό και απλά να νιώσεις το vibe. Η φωτογραφική σου θα πάρει φωτιά. Η Κέρκυρα είναι άκρως ρομαντικό νησί. Έτσι δεν θα μπορούσε να μην έχει τη δική του παραλία, που την ακολουθεί ένας μύθος για την αιώνια αγάπη. Η παραλία το κανάλι της αγάπης, Canal d'Amour ή κανάλι του έρωτα, είναι παγκοσμίως γνωστή τόσο για την ομορφιά της όσο και για το μύθο που της χάρισε το όνομά της. Εκτός από την αγαπησιάρικη μυθολογία της, η παραλία είναι ευρέως γνωστή και για τις αποτοξινωτικές ιδιότητές της, οι οποίες αποδίδονται στα μεγάλα αποθέματα αργύλου που έχει η θαλάσσια περιοχή. Μάλιστα, όταν πάτε, σίγουρα θα δείτε πολλούς που επιλέγουν να λείψουν το σώμα και τα μαλλιά τους με άργυλο για να απολαύσουν την ηλιοθεραπεία τους. Το κανάλι της αγάπης έχει μια σπάνια και υπέροχη μορφολογία που ευθύνεται για την υψηλή δημοτικότητα του μικρού όρμου. Γι' αυτό ευθύνεται η διαβρωτική επίδραση του αέρα και του νερού στους βράχους από ψαμίτη. Και επειδή έχουμε αφήσει ένα μύθο στη μέση, σύμφωνα λοιπόν με το μύθο, τα ζευγάρια που πάνε εκεί και κολυμπούν στα νερά της μένουν για πάντα μαζί και αγαπημένα. Όσοι πάνε ελεύθεροι, η ιστορία τους θέλει να κολυμπάνε ως την τελευταία άκρη του και σύντομα να βρίσκουν τον έρωτα της ζωής τους. Στο βυθό υπάρχουν και αρκετά κέρματα που ρίχτηκαν στο νερό ώστε να εκπληρωθεί μια ευχή. Και για όσους ενδιαφέρονται, αυτό είναι το κανάλι που πρέπει να ακολουθήσουν, από τη μία άκρη στην άλλη.
16 χρονών έγινε αυτοκράτηρα. Υπέφερε από το πρωτόκολλο και στερήθηκε τα παιδιά της. Η πανέμορφη πριγκίπισσα που αναζήτησε καταφύγιο στην Κέρκυρα και έχτισε το Αχίλλειο. Η αυτοκράτορα Ελισάβετ, γνωστή ως Σύση, χτυπημένη από το θάνατο του γιού της, βρήκε καταφύγιο στο αγαπημένο της ελληνικό νησί, την Κέρκυρα. Αγόρασε μια έπαυλη ενός ντόπιου, την γκρέμισε και στη θέση της έχτισε το δικό της ανάκτορο, το Αχίλλειο. Λόγω της αγάπης της στην κλασική αρχαιότητα, αφιέρωσε το παλάτι της στον Αχιλλέα και το διακόσμησε με αγάλματα αρχαίων προσώπων. Ένας κατάφυτος παράδεισος γεμάτος έργα τέχνης. Τα έργα στο σπίτι θα διαρκέσουν 4 ολόκληρα χρόνια και το 1892 θα ολοκληρωθούν. Το στυλ του σπιτιού έχει επιρροές από διάφορα στυλ, ελληνικό, ρωμαϊκό, ιωνικό, αλλά και της αρχιτεκτονικής της Πομπειίας. Η Σύση ήθελε να δημιουργήσει γύρω της μια όαση, μέσα στην οποία θεοί και θεές θα συνυπάρχουν με ήρωες από τα έργα του Ομήρου. Ορδές καλλιτεχνών δημιούργησαν τοιχογραφίες και πίνακες, τόσο μέσα όσο και έξω από το σπίτι. Οι κήποι γέμισαν γλυπτά και αγάλματα ηρώων της ελληνικής μυθολογίας και ιστορίας. Κατά την επίσκεψή μας το ανάκτορο ήταν κλειστό λόγω έργων συντήρησης, οπότε δυστυχώς δεν είχαμε την ευκαιρία να δούμε εσωτερικά τους χώρους. Όμως η ομορφιά του εξωτερικού χώρου είναι πραγματικά απαράμιλη. Και αυτό που σε αποζημιώνει είναι το άγαλμα που ξεχωρίζει απ' όλα, του ίδιου του Αχιλλέα, που τον δείχνει χτυπημένο από το δηλητηριασμένο βέλος στη φτέρνα του. Τραγική ηρωνία είναι ότι η Σύση δολοφονήθηκε στις 10 Σεπτεμβρίου του 1898 από τον αναρχικό Ιταλό Λουίτζι Λουκένι στη Γενέβη. Της κάρφωσε στο στήθος ένα αιχμηρό σίδερο που έμοιαζε με βέλος. Ο αυτοκράτορας της Γερμανίας Γουλιέλμος, γνωστός και ως Κάιζαρ, αγόρασε το Αχίλλειο, στο οποίο και διέμενε κατά τις τακτικές ανοιξιάτικες επισκέψεις του στην Κέρκυρα. Υπήρξε άντρας ιδιαίτερα καλλιεργημένος και λάτρης του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Τοποθέτησε ένα κολοσιαίο άγαλμα του Αχιλλέα με την επιγραφή «Στον μέγιστο των Ελλήνων από τον μέγιστο των Γερμανών». Η βόλτα μας συνεχίζεται με κατεύθυνση δυτικά του νησιού. Η Παλαιοκαστρίτσα έχει χαρακτηριστεί ως το στολίδι της Κέρκυρας. Αποτελείται από μια σειρά από παραλίες που χαρακτηρίζονται από μικρά ακρωτήρια. Εδώ τα πεντακάθαρα κρυστάλλινα νερά συνδυάζονται με ένα καταπράσινο τοπίο που κόβει την ανάσα. Ό,τι πρέπει για μια βουτιά. Από τον πολύ λίγο χρόνο που είχαμε στη διάθεσή μας να απολαύσουμε την Κέρκυρα, αυτό που σίγουρα θα μας μείνει αξέχαστο
είναι η αρχιτεκτονική αυτού του υπέροχου νησιού, η τραγουδιστή προφορά των Κερκυραίων, το απίστευτο φαγητό της κερκυραϊκής κουζίνας, η παστιτσάτα, το μπουρδέτο, το μπιάνκο, το σαβόρο και άλλα πολλά, το ταπεραμέντο των Κερκυραίων και το απέραντο πράσινο που κάνει την Κέρκυρα ξεχωριστή. Φυσικά και είναι πολλά αυτά που δεν είδαμε σε αυτό το πανέμορφο νησί. Ποιος ξέρει, μπορεί να μας δοθεί ευκαιρία στο μέλλον να τα δούμε. Και εσείς να θυμάστε, μη μετράτε τα μίλια, μετρήστε τις στιγμές που σας κάνουν να νιώθετε ζωντανοί. Μέχρι την επόμενη φορά, μείνετε χαμογελαστοί.